Ποδοσφαιρικό τουρνουά για παιδιά, σκοράρουμε για το χαμόγελο. Στις 4 Ιουνίου από τις 9 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι και στις 5 Ιουνίου από τις 4 το απόγευμα έως τις 9 το βράδυ σκοράρουμε για το χαμόγελο του παιδιού στο ιστορικό γήπεδο της Δόξας Δράμας. Με τη συμμετοχή ποδοσφαιρικών ομάδων από δημοτικά σχολεία και παιδικές ακαδημίες του νομού Δράμας. Για να συμβάλλουμε όλοι μαζί στην προσπάθεια που καταβάλει ο οργανισμός να στηρίζει τα χιλιάδες παιδιά που κινδυνεύουν. Την εκδήλωση θα τιμήσουν με την παρουσία τους ο αρχηγός της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου που κατέκτησε το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα το 2004, Θοδωρής Ζαγοράκης, συμπαίκτες του από την ιστορική αυτή ομάδα, καθώς επίσης και σπουδαίοι αθλητές και αθλήτριες από την πόλη της Δράμας που μας έκαναν περήφανους με τις διακρίσεις τους σε όλο τον κόσμο. Διοργανωτής, Διεθνής Ένωση Αστυνομικών, Τοπική Διοίκηση Δράμας, Συνδιοργανωτές, Περιφερειακή Ενότητα Δράμας, Δήμος Δράμας, Διεύθυνση Αστυνομίας Δράμας, Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Νομού Δράμας, Γυμναστικός Σύλλογος Δόξα Δράμας. Τιμή εισιτηρίου 1 ευρώ για όλους τους αγώνες.